Αν το τσουρέκι σου δεν κάνει έτσι, κάτι κάνεις λάθος. Αυτό είναι το σωστό τσουρέκι, αφράτο, με ίνες που τραβάνε. Σήμερα θα σου δείξω πώς να το πετύχεις βήμα-βήμα, χωρίς αποτυχία. Μείνε μέχρι το τέλος για να δεις το μυστικό που κάνει τη διαφορά. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε και πάλι στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του και τη Λίζα, και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Σήμερα θα φτιάξουμε τα πιο αφράτα τσουρέκια με ίνες που έχετε δει. Απλά, μόνο με 3 βήματα. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τα υλικά, φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 1 κιλό αλεύρι για τσουρέκια, 250 γραμμάρια ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, 500 ml γάλα, 2 αυγά, 150 γραμμάρια βούτυρο αγελάδος, 42 γραμμάρια μαγιά νοπή, ξύσμα από 1 ακέρατο πορτοκάλι, 8 γραμμάρια μαχλέπι, 1 κουταλάκι του γλυκού γεμάτο μαστίχα, μισό κουταλάκι του γλυκού κακουλέ, 1 πρέζα αλάτι και βανίλια. Αυτά είναι τα υλικά μας. Μέσα σε μεγαλύτερο δοχείο ρίχνω γάλα ζεστό, όταν λέμε ζεστό, μέχρι 40 βαθμούς. Δοκιμάζουμε με το δάχτυλο, μια χαρά είναι. Ρίχνω μαγιά, την οποία τη μαγιά θα την διαλύσω μέσα σε γάλα. Απλά θα την διαλύσω. Εδώ έχω 42 γραμμάρια νοπή μαγιά. Αν θα χρησιμοποιήσετε τη ξηρή, θα βάλετε 14 έως 16 γραμμάρια. Έχω διαλύσει. Αφήνω στην άκρη. Κατευθείαν στο κάδο του μίξερ θα κοσκινήσω όλο το αλεύρι. 1 κιλό ζυγισμένο. Τοποθετώ τον κάδο του μίξερ στη θέση. Ρίχνω μέσα στο αλεύρι 1 πρέζα αλάτι, μισό κουταλάκι του γλυκού κακουλέ, κάρδαμο, 1 κουταλάκι του γλυκού μαστίχα που έχω χτυπήσει με ζάχαρη από την ολική ποσότητα, 8 γραμμάρια μαχλέπι, ξύσμα από 1 ακέρατο πορτοκάλι. Βάζω το γάντζο και το βάζω σε χαμηλή ταχύτητα, απλά να μου ανακατέψει όλα αυτά τα στερεά υλικά. Συν τη ζάχαρη που ρίχνω. Αφού ανακάτεψα τα στερεά υλικά, σταματάω το μίξερ και ρίχνω όλα τα υλικά που έχω, το γάλα που έχω διαλύσει 42 γραμμάρια μαγιά φρέσκια, 2 αυγά, 150 γραμμάρια βούτυρο, το οποίο είναι σε θερμοκρασία δωματίου, σχετικά μαλακό, και την βανίλια προαιρετικά. Αν θέλετε να έχετε έντονο άρωμα μαστίχας και μαχλέπι, μην το βάζετε. Λοιπόν, και τώρα το ανακατεύω σε χαμηλή ταχύτητα 2 λεπτά. Το μυστικό
στο συγκεκριμένο τσουρέκι είναι να χτυπηθεί στο μίξερ 2 λεπτά σε χαμηλή ταχύτητα. Τώρα την αυξάνω τη ταχύτητα, την πάω από 2 που ήταν στο 4 και αφήνω έτσι να χτυπηθεί 1/4. Αυτό είναι μυστικό για να έχει ίνες. Έχει περάσει 1/4, κλείνω το μίξερ. Κολλάει λίγο στα χέρια, αλλά αυτό δεν μας πειράζει. Δεν θα βάλω άλλο αλεύρι. Πολύ καλό το ζυμάρι. Δεν θα το μπουκώσω με αλεύρι. Παίρνω όλο το αλεύρι από τα τυχώματα. Και θα το αφήσω όπως είναι. Κλείνω με μία μεμβράνη. Το σκεπάζω το μπολ και με την πετσέτα και αφήνω στο φούρνο μέσα. Το έχω ανάψει στους 50 βαθμούς για 2-3 λεπτά για να ζεσταθεί λίγο ο φούρνος. Το έκλεισα και θα το βάλω αυτό μέσα για 1 ώρα. Και καλή επιτυχία στο φούσκωμα. Λοιπόν, πέρασε 1,5 ώρα. Το άφησα λίγο παραπάνω γιατί λίγο κάνει κρύο. Έχει διπλασιαστεί λίγο παραπάνω. Βγάζω όλο το αέρα. Σχοβολάει. Βάζω λίγο αλεύρι κάτω στο ξύλο. Τι ωραίο ζυμάρι. Ρίχνω και από πάνω λίγο για να του βγάλω τον αέρα. Καλά, ζωντανό, δείτε. Από αυτή την ποσότητα που σας έχω δώσει, δηλαδή εδώ θα το ζυγίσω τώρα για να ξέρω πόσο είναι. Δύο κιλά ζυμάρι. 2 κιλά ζυμάρι. Εδώ είναι 2 κιλά ζυμάρι και εγώ θα φτιάξω 3 τσουρέκια. Λοιπόν, και θα φτιάξω από 600 γραμμάρια βγαίνει, 660 γραμμάρια βγαίνει το κάθε ένα. Για να μην βάζετε περισσότερο αλεύρι, μπορείτε να βρέχετε λιγάκι να λαδώνετε τα χέρια σας. 685, εντάξει, θα... Έχω ετοιμάσει κι άλλο ένα ξύλο και βάζω το πρώτο ζυμαράκι στο ξύλο για να μοιράσω και το δεύτερο. Λοιπόν, εδώ θα τα κόψω στη μέση. Θα ζυγίσω, πρέπει να είναι λιγάκι παραπάνω από το άλλο. Δεν μας πειράζει καθόλου. Όχι, τα ίδια είναι.
λίγο παραπάνω αυτό. Εκεί. Και τα βάζω δίπλα εδώ. Κλείνω με μία μεμβράνη και αφήνω για 10 λεπτά να ξεκουραστεί λίγο το ζυμαράκι για να αρχίζω να φτιάχνω τα κορδόνια. Θα προετοιμάσω τη λαμαρίνα και το χαρτί, δηλαδή πήρα ένα κομμάτι χαρτί και κάνω μία... Κλείνω λιγάκι, τη γυρίζω. Λοιπόν, είναι για να με βοηθήσει, σε αυτή εδώ τη λαμαρίνα θα βάλω 2 τσουρέκια. Θα κάνω το ίδιο και από την άλλη μεριά, για να βοηθήσει στα τσουρέκια να φουσκώσουν προς τα πάνω. Πάλι το ίδιο. Θα κάνω 2 πλεξούδες και ένα στεφάνι. Λοιπόν, και όταν θα τα βάλω εδώ, θα σηκώσω και μεταξύ τους. Πέρασε η ώρα μας, βάζω λίγο αλεύρι. Παίρνω το πρώτο μπαλάκι που έχω σχηματίσει και το μοιράζω στα 3. 1, 2, 3. Ωραία. Λοιπόν, να τα ζυγίσω, αυτό έχει παραπάνω. Λοιπόν, ζύγισα και τώρα θα κάνω κορδόνια. Θα κάνω το ένα, θα τα αφήνω να ξεκουράζεται λίγο. Το ίδιο θα κάνω και με το άλλο. Και έτσι παίρνουμε το πρώτο που έχουμε κάνει και κάθε φορά που θα το παίρνουμε θα είναι ακόμα πιο εύπλαστο. Να βλέπετε πως ανοίγει. Δηλαδή κάθε φορά πρέπει να το αφήνετε να ξεκουράζεται. Και ξανά. Λοιπόν, και παίρνω 3 και αρχίζω και πλέκω, δηλαδή δεν το πλέκουμε πολύ σφιχτά, γιατί θα το αφήσουμε το όλα πάλι για το δεύτερο φούσκωμα και πρέπει τη στιγμή που θα φουσκώνουν πρέπει να έχουν περιθώριο να φουσκώσουν. Διαφορετικά, αν θα το κάνετε σφιχτά, όταν θα το βάλετε στο φούρνο να ψήνετε, θα σκιστεί. Λοιπόν, παίρνω 2
Το βάζω από κάτω για να μην ανοίξει και με το ίδιο τρόπο κάνω τώρα Είδατε πως το έκανα, πολύ εύκολο. Βάζω στη λαμαρίνα, εκεί. Λοιπόν, κάνω εδώ ένα διαχωριστικό σκεπάζω με μεμβράνη και φτιάχνω το δεύτερο. Το ίδιο και εδώ μοιράζω. Και με το ίδιο τρόπο αρχίζουμε και ανοίγουμε κορδόνια. Βλέπετε πως ακούει το ζυμάρι. Και πάμε πάλι το πρώτο για λίγο. Αυτό θα το κάνω λιγάκι πιο μικρό από το άλλο. Ωραία. Και πάμε τώρα να κάνουμε την πλεξούδα. Και το γυρνάμε από εκεί. Και το ίδιο και εδώ. Και γυρνάω. Βάζω και το δεύτερο. Σκεπάζω και αυτό. Και σκεπάζω με πετσέτα και αφήνω για 30 λεπτά για το δεύτερο φούσκωμα. Ίσως θα χρειαστεί 40. Και πάμε να κάνουμε τώρα το στεφάνι. Μοιράζουμε και αυτό. Και πάμε τώρα να φτιάξουμε το στεφάνι. Το ίδιο, ίδια διαδικασία δηλαδή. Κάνω το πρώτο, λίγο το ανοίγω και βάζω στην άκρη το ίδιο και εδώ. Ωραία, πάμε πρώτο πάλι. Ωραία, το ίδιο. Άλλη μία, νομίζω είμαστε καλά. Βλέπετε. Ωραία. Και πάμε
να τα πλάθουμε. Εδώ δεν κλείνουμε γιατί θα το κάνουμε στρογγυλό, άρα πρέπει να το πλέξουμε. Λοιπόν, τώρα κάνουμε στρογγυλό και περιπλέκουμε λοιπόν, και επειδή εδώ θα μπει αυγό και δεν θέλω να βάλω αυγό να ψήνεται, έχω μία φόρμα γυάλινη, βάζω, το φτιάχνω, ωραία, παίρνω τη φόρμα αυτή που έχω, είναι σε μέγεθος του αυγού που έχω και βάζω εδώ για να μου αφήσει την τρυπούλα. Επίσης σκεπάζω και αφήνω αυτό για 30 λεπτά. Τον φούρνο τον έχω βάλει να προθερμαίνεται στους 180 και περιμένουμε να ολοκληρώσουμε. Και ελάτε να ετοιμάσουμε τα αυγά για επάλυψη. Εδώ έχω 3 κρόκους αυγών και θα βάλω 3 κουταλιές της σούπας γάλα. Έτοιμο. Πέρασαν 40 λεπτά. Έχουν φουσκώσει. Βλέπετε πόσο όμορφα γίνανε. Και το τελευταίο στάδιο είναι η επάλυψή τους. Με μαλακό πινέλο, προσεκτικά για να μην τραυματίσουμε, γιατί αν θα τραυματίσουμε βγαίνει αέρας και δεν θα φουσκώσουν. Ρίχνουμε φιλέ αμυγδάλου τώρα που ακόμα είναι βρεγμένο για να κολλήσει. Και πάμε να λείψουμε και το δεύτερο. Βάζουμε και εδώ αμυγδαλάκι. Και είναι έτοιμο να μπει στο φούρνο. Και μπαίνουν στο φούρνο, στο μεσαίο ράφι, για 20 λεπτά σε αντιστάσεις και τα τελευταία 5 λεπτά με αέρα. Και καλή μας επιτυχία. Πέρασαν 20 λεπτά σε αντιστάσεις και τώρα βάζω με αέρα για άλλα 5 λεπτά. Πέρασε ο χρόνος μας, τα βγάζουμε. Ομορφιές. Και τώρα θα προετοιμάσουμε και το στεφάνι μας. Βλέπετε πώς έχει φουσκώσει. Προσεκτικά βγάζουμε για να μην τραβήξουμε τις ίνες. Και αφήνω 1 λεπτό να στεγνώσει και θα το περάσω δεύτερη φορά για πιο έντονο χρυσαφί χρώμα. Πέρασε 1 λεπτό και περνάω άλλο ένα χέρι
για πιο έντονο χρυσαφί χρώμα. Και να του ρίξουμε αμυγδαλάκι. Τέλειο. Και βάζω το υπόλοιπο. Λοιπόν, και θέλω να δείτε τις ίνες. Δείτε πως είναι από κοντά. Δείτε. Δεν θέλω τώρα να το κόψω γιατί είναι πάρα πολύ ζεστό. Θα αφήσουμε λίγο να κρυώσουν και μετά θα σας δείξω. Πέρασαν τα 20 λεπτά στις αντιστάσεις και βάζω άλλα 5 αέρα. Και βγάζουμε και το άλλο. Και το βάλουμε και στεφανάκι. Θα κρυώσει λιγάκι. Μου σχοβολάει ο τόπος. Βγάζω λοιπόν αυτό. Αφήνω να κρυώσει λιγάκι. Και θα βάλουμε και το αυγουλάκι μέσα. Θα βάλουμε και αυγουλάκι μέσα. Και είναι μια χαρά. Και πάμε να δούμε τις ίνες. Δείτε. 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 Δείτε, ίνες. Έχετε δει τόσες πολλές. Λοιπόν, και σας δείχνω ακόμα πιο κοντά, δείτε. Καλά. Τέλειο. Πούπουλο. Πούπουλο. Κόλλα. Κόλλα, Αλβίνα. Και μπράβο και στα χέρια σου και το χρόνο. Και πάμε λίγο να τα πούμε. Εδώ τώρα θέλω να κάνω το εξής. Θέλω να σας δείξω τι σκέφτηκα φέτος, επειδή δεν έχω καθόλου χρόνο για να βάψω τα αυγά. Δηλαδή όλη αυτή η διαδικασία, να τα βράσω, να τα βάψω, βαφές, ξέρετε όλη τη διαδικασία, ενώ θέλω να έχω βαμμένα αυγά στο σπίτι γιατί μου αρέσει πάρα πολύ το Πάσχα. Και σκέφτηκα το εξής. Εδώ έχω 2 εξάδες βαμμένα αυγά εμπορίο, από το σούπερ μάρκετ έχω πάρει. Λοιπόν, το ένα αυγό έχω βάλει μέσα στο τσουρέκι, σας έδειξα. Λοιπόν, και εδώ είναι τα κόκκινα. Και εδώ είναι 2 κόκκινα, 2 πράσινα και 2 μπλε. Αυτά διάλεξα, αυτά μου άρεσαν. Και εδώ έχω
βρόσιμα φύλλα χρυσού, δηλαδή βρόσιμα φύλλα ζαχαροπλαστικής λέγονται. Αυτό είναι ασημένιο και αυτό είναι χρυσό, είναι πραγματικό χρυσό 24 καρατίων σε φύλλα. Αλλά είναι πάρα πολύ λεπτό, καταλαβαίνετε. Δεν είναι φθηνό, το κάθε ένα ας πούμε έχει, το χρυσό έχει 8 ευρώ και κάτι, το ένα φύλλο, το οποίο το ένα φύλλο είναι, τι διάσταση έχει, θα σας πω τώρα, 80 mm, 80 επί 80, έτσι. Λοιπόν, και 2 χρυσά και το ασημένιο που είναι λιγάκι πιο φθηνό και έχει μισά λεφτά από αυτά, δηλαδή 4 και κάτι. Το έχω παραγγείλει στο ίντερνετ, μου το έχουν φέρει. Λοιπόν, και θα το κάνουμε τώρα το εξής, θα σας δείξω μία τεχνική που ίσως προλάβετε να το παραγγείλετε, ίσως το έχετε στο σπίτι και δεν ξέρετε ας πούμε ότι γίνεται να το κάνετε έτσι όπως θα σας δείξω. Όπως και να έχει και να παραγγείλετε προλαβαίνετε, διότι το βίντεο αυτό που εγώ κάνω τώρα θα βγει την Κυριακή. Τα αυγά βάφουμε νομίζω τη Μεγάλη Πέμπτη, οπότε έχετε χρόνο. Οπότε ελάτε να σας δείξω πώς θα γίνει και εδώ έχω αυγοθήκη που θα στρώσω τα αυγά και εκτός των άλλων εδώ έχω ασπράδι αυγού, το οποίο θα χρησιμοποιήσω, 2 γάντια που θα φορέσω, ένα πινέλο και έφερα την κάμερα πιο κοντά και τώρα θα σας δείξω τι θα κάνω. Λοιπόν, καταρχήν θα ανοίξουμε ένα φακελάκι, αυτό είναι χρυσό. Λοιπόν, το ανοίγω από εδώ. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ μικρό το φύλλο, βγάζω όλο για να το δείτε. Ορίστε, ελπίζω να φαίνεται, βλέπετε πως είναι. Επίσης, έχω αυτό εδώ gold dust, χρυσή σκόνη. Πέρσι σας έχω δείξει, αλλά σας έχω δείξει με αυγά με φυσικά χρώματα. Και τώρα σας δείχνω πώς είναι, δηλαδή βλέπετε πώς είναι, συμπαθητικά είναι, τα χρώματα είναι πάρα πολύ ωραία αυτά. Πάμε να κάνουμε και ένα πρασινάκι με το ίδιο τρόπο. Ωραία. Λοιπόν, άλλο ένα χρυσό. Κάνω ένα κόκκινο. Λοιπόν, και θα το ολοκληρώσω και αυτό με τη σκόνη. Σας έχω φτιάξει εδώ την κατάσταση. Λοιπόν, τσουρέκια, κουλουράκια σμυρνέικα, αυγουλάκια σοκολατένια και εδώ δεν μπόρεσα να βάλω όλες γιατί δεν χωράνε όλες. Λοιπόν, είναι η παρδάλο, η λίτσα, παρδαλίτσα, η κουνέλα μάλλον, αυτό είναι θηλυκό, χρόνια το έχω. Λοιπόν,
Και είμαστε έτοιμοι για το Πάσχα όσον αφορά τα απαραίτητα. Μπορέσαμε και φτιάξαμε και δόξα τω Θεώ που καταφέραμε και φέτος να είμαστε ευγνώμων, να είμαστε ευχαριστημένοι που άλλη μια χρονιά πέρασε όπως πέρασε, αλλά είμαστε στα πόδια μας, έχουμε την υγειά μας και αυτοί που ταλαιπωρήθηκαν να τους δώσει ο Θεός δύναμη για να ξεπεράσουν την κάθε δυσκολία. Λοιπόν, τι να πω τώρα για τα κουλουράκια. Είπαμε για τα αυγουλάκια δεν είχα χρόνο να ασχοληθώ κανονικά, να βάψω τα αυγά κτλ. Αλλά πήρα έτοιμα και έκανα αυτές τις ομορφιές με χρυσό από πάνω. Έκανα το κάτι διαφορετικό, εντάξει να μην είναι τόσο ψυχρό, αλλά έκανα έτσι ωραία πραγματάκια. Με χρυσό σας το δείχνω, τσουρέκι, εντάξει. Δεν υπάρχει, το είδατε, με ίνες είναι και τι έκανα, το μόνο που έκανα είναι που έβαλα, σας δίνω τη πιο εύκολη συνταγή από την άποψη ότι όλα μαζί να τα βάλετε μέσα στο μίξερ, αν έχετε μίξερ. Λοιπόν, μίξερ εννοώ το σταθερό, επιτραπέζιο, τότε το μόνο που θα χρειαστείτε είναι τα υλικά. Λοιπόν, και 2 λεπτά σε χαμηλή ταχύτητα από, ας πούμε, όχι στο 1, αλλά στο 2, για 2 λεπτά και μετά θέλουμε άλλα 15 λεπτά συνεχόμενο ανακάτεμα στο μίξερ σε μέτρια προς γρήγορη ταχύτητα και τα βγάζετε, φουσκώνει, μοιράζετε, πλέκετε και ειδού το αποτέλεσμα. Από τις αναλογίες που σας έχω δώσει, από τα υλικά που σας έχω δώσει, λοιπόν, μου βγήκανε 3 τσουρέκια. Ένα, το έβαλα περισσότερο τώρα, είδατε και τα μακρόστενα με τις κοτσίδες, τις πλεξούδες. Λοιπόν, και αυτό έβαλα έτσι για ομορφιά, γιατί είναι στρογγυλό, γιατί είναι στεφάνι και ταιριάζει με όλα τα άλλα. Δηλαδή, σας έκανα εδώ τζάμπο μπεμπέ. Λοιπόν, μου βγήκανε 3, τα οποία 3 τσουρέκια από 660 γραμμάρια, κάπου εκεί το κάθε ένα. Πιστεύω ότι είναι μια χαρά, αν η οικογένειά σας δεν είναι πάρα πολύ μεγάλη. Εντάξει, μπορείτε να φτιάξετε ας πούμε 3, μπορείτε να φτιάξετε και 4, αλλά θα είναι μικρότερα. Αλλά να ξέρετε, υπάρχει ένα μυστικό. Όσο πιο μεγαλύτερο είναι το τσουρέκι, γι' αυτό και τα μαγαζιά, ο Τερκενλής και όλα τα μαγαζιά που φτιάχνουν ωραία τσουρέκια τα κάνουν μεγάλα. Γιατί το μεγάλο τσουρέκι δεν στεγνώνει εύκολα και κρατάει την υγρασία. Καταλάβατε, γι' αυτό είναι και μαλακά. Όταν πάμε στο μαγαζί, εντάξει, αν είμαστε τυχεροί και πήραμε την ίδια ώρα, όχι την ίδια ώρα, την ίδια μέρα που φτιάχτηκε, okay. Αλλά βλέπουμε ότι και τη δεύτερη και τρίτη μέρα όταν πηγαίνουμε είναι μαλακά και αυτό είναι πάρα πολύ μαλακό, παρόλο που το έφτιαξα εχθές. Είναι μαλακά γιατί παραμένει, κρατάνε την υγρασία και δεν στεγνώνουν. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο μυστικό. Μάλλον το πρώτο μυστικό είναι το ανακάτεμα, το οποίο το ανακάτεμα, μην ακούτε τις μπουρδες ας πούμε, το τύπου χωρίς μίξερ με ίνες, δεν γίνεται χωρίς μίξερ με ίνες, δηλαδή γίνεται, αλλά αν το μίξερ χρειάζεται 15 λεπτά για να το ανακατέψει σε μία ταχύτητα από μεσαία προς μεγάλη, στα χέρια για να βγουν οι ίνες πρέπει να ζυμώνετε στο χέρι 20 λεπτά, μη σας πω 25, δηλαδή έχετε ας πούμε αντοχές, εγώ δεν μπορώ να με ζυμώνω 20 λεπτά γιατί τα χέρια μου είναι και πιανιστικά, τι να κάνουμε, δηλαδή σφίγγουν πάρα πολύ. Καλή θεραπεία, δεν λέω, και δεν το κάνουμε και κάθε μέρα, μία φορά το χρόνο το Πάσχα, ίσως μπορεί κάποιος να, ας πούμε, να κάτσει 20 λεπτά να το ζυμώσει.
Εντάξει, έχω κάνει εγώ αυτό, αλλά δεν το συγκρίνω με το αποτέλεσμα που δίνει το μίξερ. Οπότε μην ακούτε χωρίς τέτοια εντάξει. Λοιπόν, γιατί οι ίνες δεν είναι το μαχλέπι, δεν είναι το... βοηθάει η μαστίχα ίσως λίγο. Αυτά δίνουν άρωμα, δίνουν γεύση πάρα πολύ ωραία. Εντάξει, εμένα το σπίτι μου σκοβολάει από χθες, μιλάμε σαν να το έχω ψεκάσει σε όλες τις γωνίες του σπιτιού, άρωμα με μαστίχα και μαχλέπι και κακουλέ. Λοιπόν, αυτό που κάνει τις ίνες είναι το καλό ανακάτεμα, τελείως. De facto. Λοιπόν, παρόλα αυτά, εντάξει, εμένα μου αρέσουν με ίνες, αλλά έχω φτιάξει και τσουρέκια, μικρά τσουρεκάκια, νηστίσιμα κτλ. Τα οποία ναι μεν υπάρχουν ίνες την ώρα που το βγάζεις από το φούρνο, ακόμα βγάζουν. Μετά όταν κρυώνουν, γίνονται σαν... εντάξει. Αυτό που δεν πρέπει να κάνει, δεν πρέπει να θρηματίζεται όταν κρυώνει. Αυτό. Αν το καταφέρετε αυτό, που συνήθως όταν έχει ίνες καλό τσουρέκι, δεν θρηματίζεται όταν μπαϊατίζει, έτσι. Όταν δεύτερη, τρίτη μέρα, εντάξει, δεύτερη δύσκολα, τρίτη, τέταρτη μέρα, γιατί δεν το τρώμε όλο το τσουρέκι. Δεν παίρνω όρκο, δεν παίρνω όρκο. Λοιπόν, γιατί μπορώ να το φάω αν είναι ζεστό, άστα, αλλά δεν είναι πολύ καθόλου καλό, γιατί το στομάχι γίνεται, τέλος πάντων. Και μου βγήκαν 3 τσουρέκια, τα οποία 3 τσουρέκια σας είπα από 600 κάτι γραμμάρια. Ένα καλό μέγεθος και να το πας επίσκεψη αν πας κάπου να το φτιάξεις ωραία σε ωραία τυλιγμένο σε ένα χαρτί διάφανο, ας πούμε, που υπάρχουν ειδικά χαρτιά. Λοιπόν, και να κάτσει μια οικογένεια 4 άτομα, 2 μέρες, με το τσάι, με το πρωινό. Να βλέπεις τι ξέχασα να πάρω. Ξέχασα να πάρω μαρμελάδα, ήθελε μαρμελάδα αύριο το πρωί να φάω. Τέλος πάντων. Λοιπόν, τώρα, τα υπόλοιπα τα έχω τυλίξει σε μεμβράνη και τα έχω βάλει στη κατάψυξη. Όταν θέλω, βγάζω και αφήνω να ξεπαγώσει και τρώμε. Δεν το ζεσταίνω, έτσι, δεν το ζεσταίνω. Απλά αφήνω αρκετή ώρα, δηλαδή αν θέλουμε να φάμε π.χ. αύριο και σήμερα είναι κατεψυγμένο, θα το βγάλω από βράδυ και όλη τη νύχτα να ξεπαγώσει, δεν θα είναι ζεστό, αλλά θα είναι μαλακό. Λοιπόν, όσον αφορά αυτό, μία κυρία με ρώτησε με κουλουράκια, λόγω των παιδιών μικρών, λέει μπορώ να μην βάλω κονιάκ. Βεβαίως, μπορείτε να μην βάλετε κονιάκ, αντικαταστήσετε λοιπόν, αν δεν θέλετε να βάλετε κονιάκ, αντί για 280 ml που βάζουμε το χυμό, θα βάλουμε 50, επειδή το κονιάκ είναι 110 ml, θα βάλουμε 50 ml επιπλέον χυμό πορτοκάλι και 60 ml νερό απλό. Δηλαδή είναι υγρά. Ουσιαστικά το κονιάκ τι προσφέρει? Το υγρό συν το άρωμα. Λοιπόν, ωραία. Εγώ πιστεύω ότι σας κάλυψα σε όλα. Τα τσουρέκια, τα φετινά, η διαφορά με τα περσινά είναι ότι όλα τα υλικά μπήκαν στο κάδο του μίξερ ταυτόχρονα και άρχισε το ζύμωμα με το μίξερ. Αυτή είναι η διαφορά. Αν θέλετε κάντε έτσι, αν έχετε μίξερ. Αν όχι, παίρνετε τις άλλες συνταγές που έχω, νομίζω 3-4 έχω εγώ τα τσουρέκια. Λοιπόν, και αλεύρι. Εννοείται ότι θα πάρετε αλεύρι για τσουρέκια πάνω από 13% πρωτεΐνη. Λοιπόν, καλό φούσκωμα, δηλαδή θα το αφήσετε εκεί, π.χ. εγώ σας είπα για 1 ώρα βάζω για να φουσκώσει, δεν μου έφτασε 1 ώρα γιατί η θερμοκρασία, παρόλα που το έβαλα και μέσα στο φούρνο, που το είχα ανάψει 2-3 λεπτά σε 50 βαθμούς, μετά το έκλεισα και έβαλα μέσα, αναγκάστηκα και έκανα αυτό άλλες 2 φορές, γιατί μετά από 1 ώρα που πέρασε είχε διωγγωθεί, αλλά δεν είχε διωγγωθεί αρκετά για να είναι φουσκωμένο. Λοιπόν, μετά, αυτό που θέλω να προσέξετε, όχι να προσέξετε, αυτό που μπορείτε να κάνετε μάλλον, είναι ότι τη στιγμή που θα το
κόψετε τα κομμάτια, δηλαδή θα τα μοιράσετε και θα ξέρετε από πόσα γραμμάρια είναι το κάθε τσουρέκι σας. Λοιπόν, αμέσως μπορείτε να φτιάχνετε τα κορδόνια. Αμέσως. Κορδόνια. Φυτίλια. Και φυτίλια το λένε. Και φυτίλια και... Το θυμήθηκα καλέ. Λοιπόν, ωραία. Με αυτή τη συνταγή, με το τσουρέκι, εγώ τελειώνω τις συνταγές που είναι νηστίσιμες. Είδατε ότι την Σαρακοστή δεν σας είχα τσιγκλίσει με καμία άλλη συνταγή, όλες ήταν νηστίσιμες. Γιατί σέβομαι εσάς, σέβομαι τον εαυτό μου και σέβομαι επίσης την Σαρακοστή. Μπορεί να μην κρατάω αυστηρά την νηστεία, ωστόσο σέβομαι τους ανθρώπους που την ακολουθούν. Θα τα πούμε μέχρι την Ανάσταση, θα σας βγάλω μία συνταγή την Πέμπτη, την οποία μπορείτε να την βάλετε στο λαμπριάτικο τραπέζι, στο μεσημεριανό σας φαγητό την ημέρα του Πάσχα. Δεν θα σας πω τι είναι αυτό, αλλά πιστεύω ότι θα μείνετε ευχαριστημένοι. Μέχρι τότε, εγώ σας εύχομαι καλή μεγάλη εβδομάδα και να μου είστε όλοι καλά. Αν φτάσετε μέχρι εδώ και σας άρεσε το περιεχόμενο, το βίντεο, η συνταγή κτλ. Μην ξεχάσετε να μου βάλετε ένα like, αυτό είναι το ευχαριστώ σας για τη δουλειά τη δική μου, γιατί δεν είναι λίγη η δουλειά που κάνω, έτσι. Αν δεν έχετε εγγραφεί ακόμα, η εγγραφή σας θα είναι η χαρά μου. Λοιπόν, και εννοείται ότι παίρνετε το βίντεο και μοιράζεστε με τους φίλους σας, αν σας άρεσε φυσικά. Ήμασταν στο Melody of Taste, Βιταλμπίνα, όλη η παρέα μεγάλη και φυσικά και η Λίζα, η οποία έχει βγάλει το φόρεμά της. Λοιπόν, όχι, μην κάνεις αυτό. Λοιπόν, και είναι πλέον, έτσι, μπαλίτσα έχει γίνει τριχωτή. Τέλος πάντων, λοιπόν, αυτά. Σας φιλώ πολύ, να μου είστε καλά, γεια σας.